Θα δούμε ό,τι χρειάζεται να γνωρίζουμε για να μπούμε στον κόσμο του HDSLR video shooting. Λέγοντας HDSLR, εννοούμε DSLR κάμερες με δυνατότητα καταγραφής HD βίντεο. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον όρο και για άλλα είδη φωτογραφικών μηχανών με αντίστοιχες δυνατότητες. Εκτός από τις DSLR, δημιουργήθηκαν και άλλα είδη φωτογραφικών μηχανών. Οι mirrorless κάμερες δεν έχουν καθόλου καθρέφτη και η επισκόπηση γίνεται με ηλεκτρονικό εικονοσκόπιο. Ας δούμε αναλυτικά τα μέρη της ψηφιακής κάμερας. Ξεκινάμε από το φακό, ο οποίος είναι υπεύθυνος να προβάλλει και να εστιάσει την εικόνα μας στον αισθητήρα. Ο αισθητήρας με τη σειρά του καταγράφει την εικόνα και την προωθεί στον επεξεργαστή για επεξεργασία και συμπίεση. Αυτός με τη σειρά του στέλνει τη συμπιεσμένη πληροφορία στο μέσο εγγραφής για αποθήκευση. Ο βασικός λόγος που χρησιμοποιούμε αυτές τις κάμερες για την παραγωγή βίντεο είναι το μέγεθος του αισθητήρα. Όσο μεγαλύτερος είναι ένας αισθητήρας, τόσο πιο εύκολο είναι να πετύχουμε μικρότερο βάθος πεδίου. Το μικρό βάθος πεδίου το χρησιμοποιούμε για να κατευθύνουμε το μάτι του θεατή στο σημείο του κάδρου που θέλουμε να δώσουμε έμφαση. Επίσης, το μεγάλο μέγεθος του αισθητήρα τον βοηθά να συγκεντρώσει περισσότερο φως με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερες λήψεις σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Άλλο ένα σημείο που πρέπει να σταθούμε είναι το κόστος, το οποίο είναι χαμηλότερο από τις παραδοσιακές βιντεοκάμερες, αλλά αυξάνεται σημαντικά με την προσθήκη των απαραίτητων για τη σωστή λειτουργία παρελκόμενων. Η μεγάλη γκάμα φακών είναι ένα άλλο βασικό πλεονέκτημα, όπως και το μικρό μέγεθος και βάρος που μας δίνουν μεγαλύτερη ευελιξία. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και αρκετά μειονεκτήματα. Το moiré είναι ένα φαινόμενο που δημιουργεί ανεπιθύμητα artifacts όταν τα πίξελ του αισθητήρα μας έρχονται σε ταύτιση με ένα άλλο εξίσου τακτικό μοτίβο που υπάρχει στην εικόνα μας. Για παράδειγμα, αν προσπαθούμε να καταγράψουμε ένα τοίχο με τούβλα ή ένα αριγέ πουκάμισο και το σχέδιο της εικόνας μας έρχεται σε πλήρη ταύτιση με το σχέδιο των πίξελ του αισθητήρα μας, τότε δημιουργείται moiré. Το φαινόμενο είναι εντονότερο στις HDSLR γιατί οι αισθητήρες τους ενσωματώνουν πολλά πίξελ. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι τα πολλά μεγαπίξελ σε συνδυασμό με τα τρίκ και τα μαθηματικά που γίνονται κάνουν το πρόβλημα εντονότερο. Για μερικές κάμερες έχουν δημιουργηθεί ειδικά φίλτρα που μειώνουν το φαινόμενο με μία μικρή απώλεια στην ευκρίνεια. Αν δεν το έχουμε, υπάρχουν ακόμα μερικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Βγάζουμε εκτός εστίασης τη συγκεκριμένη επιφάνεια ή αλλάζουμε γωνία σε σχέση με αυτήν. Οι συγκεκριμένες κάμερες δεν έχουν φτιαχτεί για συνεχόμενη λήψη βίντεο και σε συνδυασμό με το συμπιεσμένο σώμα τους, ο αερισμός δεν γίνεται σωστά με συνέπεια να υπερθερμαίνονται. Για να περιορίσουμε το πρόβλημα, κλείνουμε όσο συχνότερα γίνεται τη μηχανή μας και φροντίζουμε να μην την εκθέτουμε στον ήλιο. Τα ενσωματωμένα μικρόφωνα των HDSLR είναι μικρά και πανκατευθυντικά, πράγμα που τα καθιστά τελείως άχρηστα για λήψη ήχου επαγγελματικών προδιαγραφών. Υπάρχουν λύσεις για την καταγραφή ήχου τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά από την κάμερα, που θα τις δούμε αναλυτικότερα όταν μιλήσουμε για τα παρελκόμενα. Το ίδιο ισχύει και για την επισκόπηση. Σε πολλές κάμερες, τα οθονάκια δεν περιστρέφονται, γυαλίζουν ή είναι χαμηλής ανάλυσης, πράγμα που κάνει την επισκόπηση, ιδίως σε συνθήκες έντονου φωτισμού, σχεδόν αδύνατη. Επίσης, πολλά εικονοσκόπια δεν δείχνουν την εικόνα με τις ρυθμίσεις που έχουμε κάνει, αλλά μόνο ό,τι βλέπει ο φακός. Σημαντικό πρόβλημα είναι και η εργονομία των HDSLR. Οι συγκεκριμένες κάμερες έχουν φτιαχτεί για λήψη φωτογραφιών και όχι βίντεο. Αυτό κάνει τα πράγματα δυσκολότερα όταν βιντεοσκοπούμε για πολλή ώρα. Το ίδιο ισχύει και για τη διάρκεια της μπαταρίας που δύσκολα ξεπερνά τη μία ώρα. Για να μην χαρακτηριστούν βιντεοκάμερες, κάτι που θα ανέβαζε το κόστος τους, οι περισσότερες HDSLR καταγράφουν βίντεο το πολύ μέχρι 30 λεπτά. Αυτό μπορεί να αποτελέσει πρόβλημα, για παράδειγμα στην κάλυψη εκδηλώσεων. Το rolling shutter δημιουργεί το λεγόμενο jello effect, τη στρέβλωση των ευθείων γραμμών όταν κινείται γρήγορα η κάμερα. Η στρέβλωση αυτή προκαλείται γιατί οι σημώς αισθητήρες είναι progressive. Το προοδευτικό σύστημα σαρώνει την εικόνα από πάνω προς τα κάτω με γραμμική σειρά, με συνέπεια όταν έχουμε γρήγορη κίνηση να μην προλαβαίνει να διαβάσει ολόκληρη την εικόνα. Έτσι, τα αντικείμενα εμφανίζονται σε διαφορετικό σημείο στο κάδρο καθώς κινείται η κάμερα, δίνοντας την εντύπωση ότι είναι ελαστικά.
Εκτός από τον τύπο του αισθητήρα, βασική διαφοροποίηση είναι και το μέγεθος. Τα βασικά μεγέθη των HDSLR είναι τρία: ο Full Frame, ο APS-C και ο Micro Four Thirds. Οι Full Frame αισθητήρες είναι οι μεγαλύτεροι. Αντίστοιχοι του φωτογραφικού film 35mm, έχουν τις καλύτερες επιδόσεις σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, μας βοηθούν να πετύχουμε ευκολότερα μικρό βάθος πεδίου, αλλά μας δυσκολεύουν στην εστίαση. Οι APS-C αισθητήρες είναι αντίστοιχοι με το κινηματογραφικό film 35mm. Τα καταφέρνουν καλά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και είναι λιγότερο απαιτητικοί στην εστίαση. Οι Micro Four Thirds αισθητήρες είναι οι μικρότεροι, περίπου σαν το κινηματογραφικό film 16mm. Οι επιδόσεις στις σκοτεινές λήψεις δεν είναι κορυφαίες, αλλά τα πράγματα στην εστίαση γίνονται ευκολότερα. Στην ψηφιακή φωτογραφία, Crop Factor ονομάζουμε τη σχέση αναλογίας που έχουν δύο διαφορετικά μεγέθη αισθητήρων. Στις HDSLR ορίζουμε ως μέγεθος αναφοράς τον Full Frame αισθητήρα. Πρέπει να σημειώσουμε ότι τα μιλιμέτρ του φακού αλλάζουν ανάλογα με τον αισθητήρα. Αντίστοιχα με το μέγεθός τους, οι μικρότεροι αισθητήρες έχουν το λεγόμενο Crop Factor. Στους APS-C είναι από 1,5 ως 1,7, ενώ στους Micro Four Thirds είναι 2. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι ένας φακός 50mm σε έναν APS-C αισθητήρα θα γίνει περίπου 75mm, ενώ σε ένα Micro Four Thirds θα γίνει 100mm. Σημαντικό για τους αισθητήρες είναι το δυναμικό εύρος, γνωστό με τους όρους Latitude ή Dynamic Range. Όσα περισσότερα stop είναι ικανός να αναπαράγει ο αισθητήρας μας στην κλίμακα του γκρι, τόσο περισσότερη πληροφορία θα έχουμε στα φωτεινά και στα σκοτεινά σημεία της εικόνας μας. Σε γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι χρησιμοποιούμε μεγαλύτερο αισθητήρα όταν οι λήψεις μας είναι ελεγχόμενες και μικρότερο όταν χρειαζόμαστε ταχύτητα και ευελιξία κάνοντας μια μικρή θυσία στη φωτεινότητα. Οι φακοί αρχικά χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, τους κινηματογραφικούς και τους φωτογραφικούς. Οι κινηματογραφικοί φακοί έχουν κάποια χαρακτηριστικά που διευκολύνουν τη λήψη κινούμενης εικόνας, όπως είναι το να έχουμε μεγαλύτερη περιστροφή του δαχτυλιδιού της εστίασης. Κάτι που μας βοηθάει να εστιάζουμε πιο εύκολα και να μπορούμε να ακολουθήσουμε καλύτερα την κίνηση. Επίσης, οι ενδείξεις σε αυτούς τους φακούς αναγράφονται στο πλάι του φακού και όχι από πάνω, για να μπορεί εύκολα να τους δει και ο focus puller. Ένα άλλο βασικό χαρακτηριστικό που έχουν οι κινηματογραφικοί φακοί είναι ότι συνήθως ενσωματώνουν και τα gear που χρειάζεται για να δουλέψουν τα follow focus, αλλά το κόστος τους είναι υψηλό. Γι' αυτό το λόγο δουλεύουμε κυρίως με φωτογραφικούς φακούς. Μια άλλη βασική διαφοροποίηση των φακών που ισχύει και στις δύο κατηγορίες είναι η Prime και η Zoom. Οι Prime φακοί έχουν σταθερά μιλιμέτρ και συνήθως καλύτερη οξύτητα και φωτεινότητα και μικρότερο όγκο και βάρος. Οι Zoom φακοί αλλάζουν τα μιλιμέτρους, αλλά υστερούν στα παραπάνω χαρακτηριστικά. Για να καταλάβουμε καλύτερα τις διαφορές των φακών, πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά τους. Το διάφραγμα είναι αυτό που καθορίζει πόσο φως θα περάσει στον αισθητήρα μας. Αν ο φακός είναι Zoom, καλό είναι να έχει σταθερό F σε όλο του το εύρος, για να μην έχουμε διαφορά φωτεινότητας όταν αλλάζουμε τα μιλιμέτρ στο φακό μας. Προσέχουμε ο φακός μας να είναι οξύς, ιδίως στα ανοιχτά διαφράγματα, για να έχει εικόνα μας τη λεπτομέρεια που της χρειάζεται. Το coating είναι μια ειδική επίστρωση που έχει το μπροστινό μέρος του φακού μας. Αυτή βοηθάει στην εξάλειψη ανεπιθύμητων ανακλάσεων όταν ο φακός μας έχετε αντιμέτωπος με έντονο φως όπως ήλιος και φώτα. Κάποιοι παλιοί ή φθηνοί φακοί δεν διαπρέπουν σε αυτό το τομέα, ενώ οι κινηματογραφικοί έχουν άριστες επιδόσεις. Ένα άλλο σημείο που υπερτερούν οι κινηματογραφικοί φακοί είναι το breathing. Breathing ονομάζουμε την αλλαγή μεγέθους των αντικειμένων όταν αλλάζουμε εστίαση. Οι φωτογραφικοί φακοί δεν έχουν φτιαχτεί για συνεχόμενες λήψεις. Γι' αυτό δεν έχουν και προδιαγραφές για την εξάλειψη του φαινομένου. Η αυτόματη εστίαση είναι ένα χαρακτηριστικό που ενσωματώνουν κυρίως οι φωτογραφικοί φακοί. Στον κινηματογράφο δουλεύουμε συνήθως manual για μεγαλύτερο έλεγχο. Το ίδιο ισχύει και για το σταθεροποιητή εικόνας.
Πέρα από τα χαρακτηριστικά, προσέχουμε οι φακοί να είναι λειτουργικοί για τη χρήση την οποία προορίζονται. Η ποιότητα κατασκευής, το βάρος, η αδιαβροχότητα είναι στοιχεία που πρέπει να επηρεάσουν την επιλογή μας. Κάθε κατασκευαστής έχει τη δική του μοντούρα. Για να βάλουμε φακούς από άλλους κατασκευαστές ή παλιότερης γενιάς στην κάμερά μας, πρέπει να προμηθευτούμε τον κατάλληλο αντάπτορα. Ελέγχουμε τη συμβατότητα του φακού με το σώμα που έχουμε, γιατί κάποιοι συνδυασμοί δεν είναι εφικτοί. Υπάρχουν δύο τύποι αντάπτορα, με φακό και χωρίς. Όταν ο αντάπτορας έχει φακό, αυτό επηρεάζει αρνητικά την οξύτητα και τη φωτεινότητα του φακού μας. Οι δύο παραπάνω τύποι χωρίζονται σε δύο υποκατηγορίες, σε αυτούς με ηλεκτρονικά μέρη και στους manual. Οι manual προορίζονται για αντίστοιχους φακούς που έχουν το δαχτυλίδι του διαφράγματος επάνω στο φακό. Οι ηλεκτρονικοί αντάπτορες διαθέτουν από έλεγχο του διαφράγματος μέχρι και autofocus ανάλογα την υλοποίηση. Μια ειδική κατηγορία είναι η λεγόμενη speed booster ή με αντίστοιχα ονόματα από άλλους κατασκευαστές. Οι συγκεκριμένοι αντάπτορες έχουν δημιουργηθεί για κάμερες με αισθητήρες APS-C και Micro Four Third, δίνοντας την αίσθηση κάδρου μιας full frame κάμερας. Επίσης, αυξάνουν τη φωτεινότητα του φακού κατά ένα stop. Μια καλή λύση για φτηνούς, αξιόπιστους και ποιοτικούς φακούς στο HDSLR είναι η παλιή manual φωτογραφική. Με προσεκτική επιλογή μπορούμε να έχουμε μια σειρά από φακούς με μικρό μέγεθος, βάρος και αξιόλογα χαρακτηριστικά όπως η μεγάλη περιστροφή του δαχτυλιδιού της εστίασης. Υπάρχουν φακοί με ειδικά χαρακτηριστικά για συγκεκριμένες χρήσεις. Μια κατηγορία φακών είναι οι λεγόμενοι GROP, που προορίζονται για κάμερες με αισθητήρες APS-C και Micro Four Third. Οι συγκεκριμένοι φακοί είναι μικρότεροι και φθηνότεροι, αλλά δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε full frame κάμερες. Οι φακοί Macro έχουν τη δυνατότητα να εστιάσουν σε μικρή απόσταση από το αντικείμενο. Οι Tilt Shift εστιάζουν μόνο σε μία λωρίδα στην εικόνα μας, δίνοντάς της την αίσθηση της μινιατούρας. Οι κατοπτρικοί είναι τηλεφακοί που χρησιμοποιούν καθρέφτες για να πετύχουν μεγάλα νούμερα σε μιλιμέτρ σε μικρό μέγεθος. Η ιδιαιτερότητά τους είναι το μποκέ τους, που αντί για στρογγυλό είναι σε σχήμα δαχτυλιδιού. Οι τηλεσκοπικοί και οι μικροσκοπικοί φακοί μετατρέπουν την κάμερά μας σε τηλεσκόπιο ή μικροσκόπιο αντίστοιχα. Όταν καταγράφουμε βίντεο με HDSLR, η ταχύτητα κλίστρου πρέπει να είναι διπλάσια από το frame rate μας. Όταν μειώνουμε την ταχύτητα, η εικόνα μας αποκτά motion blur. Σε αντίθετη περίπτωση, φαίνεται νευρική και στακάτη. Αν θέλουμε τη μεγαλύτερη δυνατή ευελιξία στο post, με βασική προϋπόθεση το color correction, κάνουμε την εικόνα μας όσο πιο ουδέτερη γίνεται, μειώνοντας την οξύτητα, το contrast και το χρώμα. Πολλές κάμερες διαθέτουν log, cine, gamma και άλλες σχετικές ρυθμίσεις για να μας δώσουν το maximum του δυναμικού εύρους που διαθέτουν. Αν δεν θέλουμε να επεξεργαστούμε την εικόνα μας στο post, τότε χρησιμοποιούμε ρυθμίσεις της αρεσκίας μας. Αποφεύγουμε τα υψηλά ISO γιατί προκαλούν θόρυβο στην εικόνα μας. Το white balance μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε σωστά λευκά στην εικόνα μας. Αλλάζουμε πάντα το white balance όταν αλλάζουν οι συνθήκες φωτισμού. Κάποιες HDSLR έχουν δυνατότητα καταγραφής αρχείων βίντεο 4K. Αυτό είναι απαραίτητο μόνο σε παραγωγές με πολύ υψηλές απαιτήσεις. Σε αντίθετη περίπτωση, γεμίζουμε τις κάρτες και τους σκληρούς μας δίσκους με πληροφορία που δεν μας χρειάζεται. Στις περισσότερες HDSLR δίνεται η δυνατότητα καταγραφής της εικόνας σε πολλά φορμά. Ας τα δούμε αναλυτικά για να καταλάβουμε καλύτερα ποιο είναι κατάλληλο για μας. Το frame rate είναι ο αριθμός των καρέ που καταγράφει η κάμερά μας ανά δευτερόλεπτο. Στο ευρωπαϊκό σύστημα PAL έχουμε 25 frame το δευτερόλεπτο, ενώ στο αντίστοιχο αμερικάνικο NTSC έχουμε 30 frame ανά δευτερόλεπτο. Υπάρχει και το κινηματογραφικό 24 καρέ το δευτερόλεπτο, αν η δουλειά μας πρόκειται να τυπωθεί σε φιλμ ή να γίνει DCP. Πολλές κάμερες μπορούν να καταγράψουν 50 ή και παραπάνω frame το δευτερόλεπτο.
Αυτό είναι χρήσιμο μόνο όταν θέλουμε να κάνουμε slow motion. Ας μιλήσουμε τώρα για τους container. Για να καταλάβουμε καλύτερα τι είναι ένας container, πρέπει να το φανταστούμε σαν ένα κουτί, στο οποίο βάζουμε μέσα ό,τι χρειάζεται ένα αρχείο βίντεο. Δηλαδή, την πληροφορία για την εικόνα, τον ήχο, αλλά και τα metadata. Τα metadata είναι η ταυτότητα του αρχείου που καταγράφει το είδος, το μέγεθος, την ημερομηνία εγγραφής και σε εξελιγμένη μορφή πληροφορίες όπως οι ρυθμίσεις της κάμερας. Βασική δουλειά του container, εκτός από το να περιέχει όλα τα παραπάνω, είναι να τα κάνει αναγνωρίσιμα από προγράμματα μοντάζ, players και βιντεοκάμερες. Ο container καταγράφεται στο τέλος κάθε αρχείου μετά την τελεία με το χαρακτηριστικό του ακρονίμιο. Η πιο γνωστή είναι ο AVI που ανέπτυξε η Microsoft, παλιά πολύ δημοφιλής αλλά τελευταία δείχνει να έχει χάσει τις εξελίξεις, ο MOV της Apple που είναι διαδεδομένος τόσο σε προγράμματα μοντάζ όσο και σε κάμερες. Ο AVC HD που δημιουργήθηκε από τη Sony και την Panasonic ουσιαστικά για χρήση σε ερασιτεχνικές βιντεοκάμερες. Τέλος, ο MPEG-4 που αναπτύχθηκε από το Motion Picture Expert Group, γνωστό σε όλους μας ως MPEG, που είναι κατάλληλος για όλες τις χρήσεις. Ο κύριος όγκος δεδομένων που υπάρχει σε ένα container είναι το αρχείο με την πληροφορία για το βίντεο. Εάν αυτή έμενε ασυμπίεστη, τότε θα χρειαζόμασταν περίπου 400 GB για μία ώρα βίντεο. Θα ήταν πολύ δύσκολο να τον επεξεργαστούμε και θα χρειαζόμασταν τεράστια χωρητικότητα σε μέσα εγγραφής και αποθήκευσης. Ευτυχώς, στο παραπάνω πρόβλημα έρχονται να δώσουν λύση οι codec. Η λέξη codec δημιουργήθηκε από τις πρώτες συλλαβές των λέξεων compression, decompression. Αυτή είναι και η βασική δουλειά ενός codec. Στην αρχή συμπιέζει την εικόνα για να μπορούμε να την αποθηκεύσουμε και στη συνέχεια την αποσυμπιέζει όταν θέλουμε να την αναπαράγουμε. Υπάρχουν δύο τρόποι συμπίεσης ενός αρχείου βίντεο. Ο interframe και ο intraframe. Ο intraframe συμπιέζει ξεχωριστά κάθε καρέ του βίντεο μας, διατηρώντας όσο περισσότερη πληροφορία γίνεται. Οι interframe διατηρούν ένα ολόκληρο αναμερικά frame και στα ενδιάμεσα καρέ κρατούν μόνο την πληροφορία από τις αλλαγές που έχει κάθε frame σε σχέση με το προηγούμενο. Γνωστοί intraframe codec είναι ο AVC Intra και ο XAVC. Έχουν μεγάλες ανοχές στο post αλλά και αντίστοιχα μεγάλα αρχεία. Αντίθετα, οι interframe codec όπως ο MPEG και ο H264 μας δίνουν μικρότερα αρχεία αλλά οι δυνατότητες στο post είναι περιορισμένες. Είδαμε τον τρόπο που συμπιέζεται η εικόνα, αλλά πώς καταλαβαίνουμε το πόσο? Το bitrate μετριέται σε Mbps. Μας λέει δηλαδή πόση πληροφορία έχει το αρχείο μας ανά δευτερόλεπτο. Όσο μεγαλύτερο είναι το bitrate, τόσο περισσότερη πληροφορία έχουμε. Άλλος ένας τρόπος για να ελαττώσουμε τον όγκο των δεδομένων είναι να μειώσουμε τη χρωματική πληροφορία. Το ανθρώπινο μάτι είναι περισσότερο ευαίσθητο στη φωτεινότητα και λιγότερο στο χρώμα. Αν έχουμε όλη την πληροφορία, τότε έχουμε 4-4-4. Διατηρώντας το πρώτο 4 που αντιστοιχεί στη φωτεινότητα και μειώνοντας τα επόμενα 2 που αντιστοιχούν στο χρώμα, τότε έχουμε ένα σημαντικά μικρότερο αρχείο. Μέχρι το 4-2-2 δύσκολα καταλαβαίνουμε τη διαφορά. Από εκεί και κάτω όμως αρχίζουμε και το αντιλαμβανόμαστε. Τα bit καθορίζουν τη χρωματική μας παλέτα. Γνωστά και από τη φωτογραφία, όσο περισσότερα είναι, τόσο μεγαλύτερη είναι η χρωματική γκάμα που χρησιμοποιείται για να αναπαραχθεί η εικόνα μας. Μπορεί τα νούμερα των bit να μην έχουν μεγάλη διαφορά αριθμητικά, έχουν όμως ποιοτικά. Μία εικόνα στα 8 bit μας δίνει 256 διαβαθμίσεις του γκρι, ενώ αντίστοιχα μια εικόνα 10 bit 1024. Τέλος, αξίζει να αναφερθούμε στα RAW αρχεία βίντεο, τα οποία θεωρητικά είναι ασυμπίεστα, αν και σε αυτά πολλές φορές εφαρμόζεται μία απολεστική συμπίεση. Μας δίνουν το απόλυτο όσο αφορά την πληροφορία, αλλά το μέγεθος του αρχείου τα κάνει χρηστικά μόνο σε πολύ απαιτητικές παραγωγές. Όπως είπαμε και στην αρχή, οι HDSLR έχουν αρκετά προβλήματα,
τα οποία καλούμαστε να λύσουμε με τη χρήση των παρελκόμενων. Η λούπα προσαρμόζεται στο monitor της κάμερας και το μετατρέπει σε εικονοσκόπιο. Υπάρχουν πολλοί τρόποι προσαρμογής ανάλογα με τον κατασκευαστή. Πολλές φορές δεν κουμπώνουν καλά ή θολώνουν εύκολα, γι' αυτό προσέχουμε τι επιλέγουμε. Το monitor μας βοηθάει στην καλύτερη επισκόπηση. Εκτός από τις περισσότερες σύντσες και πολλές φορές την καλύτερη ανάλυση, ενσωματώνουν και πολλές χρήσιμες λειτουργίες. Το peaking δημιουργεί περίγραμμα με έντονο χρώμα στα σημεία που η εικόνα μας είναι εστιασμένη. Στο false color, με βάση την τονικότητα, αν έχουμε σωστές ρυθμίσεις για τα πρόσωπα, αυτά απεικονίζονται με ροζ χρώμα, ενώ τα αντικείμενα με πράσινο χρώμα. Τα φωτεινά σημεία της εικόνας μας απεικονίζονται με κόκκινο χρώμα, ενώ τα σκοτεινά με μπλε. Το zebra δημιουργεί ένα ριγέ μοτίβο στην εικόνα μας στα σημεία που είναι υπερεκθεμένη. Πολλές φορές υπάρχει δυνατότητα ρύθμισης της έντασής του. Πολλά monitor έχουν ένδειξη για τη στάθμιση του ήχου, οδηγούς για save area ή για κάδρο 1:2.35 και δυνατότητα περιστροφής της εικόνας. Αντίστοιχες λειτουργίες έχουν και τα ηλεκτρονικά εικονοσκόπια. Πλεονέκτημά τους είναι ότι δεν επηρεάζονται από συνθήκες με έντονο φωτισμό και μειονέκτημά τους ότι μπορεί να δει μόνο ένα στην εικόνα. Για να έχουμε καλή ποιότητα ήχου στις HDSLR, προτείνουμε 3 διαφορετικές λύσεις ανάλογα με τις ανάγκες μας. Για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, χρησιμοποιούμε έναν εξωτερικό εγγραφέα, στον οποίο συνδέουμε επαγγελματικά μικρόφωνα για να καταγράψουμε τον ήχο. Έχουν δημιουργηθεί ειδικά recorder για αυτό το σκοπό, τα οποία είναι μικρά σε μέγεθος για να μπορούμε να τα προσαρμόσουμε στο σώμα της μηχανής. Τα περισσότερα διαθέτουν στερεοφωνικά μικρόφωνα για δυνατότητα απευθείας εγγραφής. Η μέθοδος αυτή απαιτεί κλακέτα για να μπορούμε να συγχρονίσουμε μετά την εικόνα και τον ήχο στο μοντάζ. Άλλος τρόπος είναι η χρήση αντάπτορα που μετατρέπει το mini jack σε 2 XLR. Πολλοί μετατροπείς έχουν επισκόπηση και έλεγχο της στάθμης του ήχου, καθώς και phantom power για μικρόφωνα που χρειάζονται τροφοδοσία. Εδώ πρέπει να προσέξουμε την ποιότητα του μετατροπέα, γιατί υπάρχουν υλοποιήσεις που μας δίνουν χαμηλές στάθμες με υψηλό θόρυβο. Τέλος, η πιο απλή και οικονομική λύση είναι η χρήση εξειδικευμένων mini shotgun με mini jack που προσαρμόζονται απευθείας στην είσοδο ήχου της κάμεράς μας. Μας δίνουν καλύτερο ήχο σε σχέση με το ενσωματωμένο μικρόφωνο. Ας περάσουμε τώρα στο follow focus. Οι φωτογραφικοί φακοί δεν έχουν μεγάλη περιστροφή στο δαχτυλίδι της εστίασης. Αυτό, σε συνδυασμό με το μικρό βάθος πεδίου, κάνουν την εστίαση δυσκολότερη. Το follow focus μας δίνει μεγαλύτερη ελαστικότητα και μας βοηθάει στη μετάβαση από ένα σημείο εστίασης σε ένα άλλο. Αυτό το πετυχαίνουμε σημειώνοντας τα 2 σημεία στον ειδικό λευκό δίσκο του follow focus. Για τη σωστή χρήση του follow focus θα χρειαστεί να προμηθευτούμε εξωτερικά gear, τα οποία θα έρθουν σε επαφή με το follow focus και θα το βοηθήσουν να λειτουργήσει σωστά. Ένα άλλο πλεονέκτημα είναι η βελτίωση της εργονομίας, αφού μπορούμε να έχουμε καλύτερη στάση σώματος σε λήψη στο χέρι. Οι HDSLR δεν έχουν ND φίλτρα και το coating των φωτογραφικών φακών δεν είναι τόσο καλό όσο των κινηματογραφικών. Και για τα δύο αυτά προβλήματα έρχεται να δώσει λύση το Matebox. Το Matebox προστατεύει το φακό μας από ανεπιθύμητα lens flare. Για καλύτερο αποτέλεσμα χρησιμοποιούμε και French flag. Το French flag μετακινείται για να σκιάσει καλύτερα το φακό ανάλογα με τις συνθήκες φωτισμού. Επίσης δέχεται και φίλτρα 4x4 ή και μεγαλύτερα που μας βοηθούν να έχουμε καλύτερο έλεγχο στην εικόνα μας. Υπάρχουν πολλά είδη φίλτρων που δημιουργούν ειδικά εφέ στην εικόνα μας, τα οποία πλέον προσομοιώνονται με επιτυχία από τα αντίστοιχα ψηφιακά. Εμείς θα μιλήσουμε για συγκεκριμένα φίλτρα, τα οποία μας δίνουν δυνατότητες κατά τη λήψη που δεν μπορούμε να έχουμε αργότερα στο post. Τα Polarize Filters μας δίνουν τη δυνατότητα να αποφύγουμε ανεπιθύμητες αντανακλάσεις του φωτός που δημιουργούν διάξεις στην εικόνα. Βασική χρήση τους είναι για να έχουμε πιο πλούσιο χρώμα στον ουρανό μας και να αποφύγουμε ανακλάσεις σε γυάλινες επιφάνειες.
Η σωστή χρήση του φίλτρου γίνεται περιστρέφοντας το φίλτρο μπροστά από το φακό μας μέχρι να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Το ND, φίλτρο ουδέτερης πυκνότητας, μας δίνει τη δυνατότητα να κρατήσουμε ανοιχτό το διάφραγμα ακόμα και σε συνθήκες έντονου φωτισμού, διατηρώντας έτσι το μικρό βάθος πεδίου. Χωρίς τη χρήση του συγκεκριμένου φίλτρου, σε μια ηλιόλουστη ημέρα, θα αναγκαστούμε να κλείσουμε το διάφραγμα μέχρι και στο F22. Υπάρχουν διαβαθμίσεις στο συγκεκριμένο φίλτρο, ανάλογα με τα stop που κόβει στο φακό μας. Μια ειδική κατηγορία ND φίλτρων είναι τα Gradiate. Τα Gradiate ND είναι σκούρα στο επάνω μέρος τους και σταδιακά γίνονται διάφανα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα, όταν ο φωτισμός στο κάδρο μας δεν είναι ομοιόμορφος, να σκιάσουμε τα φωτεινά σημεία της εικόνας μας και να αφήσουμε τα υπόλοιπα ανεπηρέαστα. Υπάρχουν υλοποιήσεις με ομαλή ή πιο απότομη μετάβαση. Όλα τα παραπάνω φίλτρα υπάρχουν και σε κυκλική έκδοση που βιδώνουν απευθείας επάνω στο φακό μας. Είναι όμως λιγότερο εύχριστα, ιδίως όταν αλλάζουμε συνέχεια φακούς, και σε σχέση με τα αντίστοιχα 4x4 λιγότερο ποιοτικά. Σε αυτή την κατηγορία ανήκει και το Variable ND. Το συγκεκριμένο φίλτρο έχει τη δυνατότητα να αλλάζει τον αριθμό των stop καθώς το περιστρέφουμε. Αυτό αυξάνει τη λειτουργικότητα γιατί με μόνο ένα φίλτρο έχουμε διαβαθμίσεις από 1 έως 8 συνήθως stop. Προσοχή στις στινές υλοποιήσεις γιατί παρουσιάζουν χρωματικές αποκλίσεις. Επίσης, περίπου στο 7ο stop δημιουργούν ένα φαινόμενο που ονομάζεται X-pattern, δηλαδή ένα είδος χ στην εικόνα μας που καθιστά ουσιαστικά το φίλτρο άχρηστο στα τελευταία stop. Η εργονομία των HDSLR είναι ένα βασικό πρόβλημα. Σε αυτό έρχονται να δώσουν λύση τα stabilizer. Βασικός τους σκοπός είναι να κάνουν τις λήψεις στο χέρι σταθερότερες και πιο λειτουργικές. Ένας συνδυασμός από χειρολαβές, βάση ώμου και αντίβαρο μετατρέπουν την HDSLR σε κάμερα ώμου. Υπάρχουν πολλές υλοποιήσεις και συνδυασμοί και έτσι μπορούμε να βρούμε αυτόν που ταιριάζει στις ανάγκες μας. Τέλος, με ένα cage που προστατεύει την κάμερα και μας δίνει τη δυνατότητα να προσαρτήσουμε περισσότερα παρελκόμενα, έχουμε μια λειτουργική HDSLR. Πέρα από τα απαραίτητα παρελκόμενα για τη σωστή λειτουργία των καμερών, υπάρχουν και αυτά που βελτιώνουν το επίπεδο της παραγωγής. Λόγω του μικρού μέγεθους και βάρους των HDSLR, έχει δημιουργηθεί μια νέα κατηγορία ειδικά για τις συγκεκριμένες κάμερες. Ελαφρύ, γρήγορη στην εγκατάσταση γερανή, μικρά, χειροκίνητα Steadicam. Με μικρό κόστος και με εξάσκηση, μπορούμε να πετύχουμε αποτελέσματα παρόμοια με ένα Steadicam με full rig, τόσο σε αργή όσο και σε γρήγορη κίνηση. Το μονόποδο, εκτός από κανονική χρήση, μπορεί να προσομοιώσει και κινήσεις slider ή γερανού. Μπορεί ακόμα να χρησιμοποιηθεί και ως stabilizer. Μικρά και ελαφριά slider, τα οποία προσαρμόζονται απευθείας πάνω στον τρίποδά μας. Πολλά slider μπορούν να γίνουν μηχανοκίνητα με την προσθήκη του απαραίτητου μοτέρ. Με αυτό μπορούμε να αλλάζουμε την ταχύτητα του slider και σε πολλές περιπτώσεις υπάρχει η δυνατότητα του time-lapse. Gimbal που κρατάνε την κάμερά μας σε ευθεία, ό,τι και αν συμβεί. Το skater που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε λίες επιφάνειες για κυκλική ή ευθεία κίνηση. Drones που απογειώνουν τις λήψεις μας, χρωστάνε την εξάπλωσή τους σε αυτές τις μικρές κάμερες. Αν η παραγωγή μας χρειάζεται απαιτητικό color correction, τότε ένα video recorder είναι ένα πολύτιμο εργαλείο. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να γράψουμε το υλικό μας σε υψηλότερο bitrate και color sampling από αυτό που συνήθως καταγράφουν οι περισσότερες HDSLR. Πολλοί νομίζουν ότι η εικόνα που καταγράφει η κάμερά τους είναι η ίδια με αυτή που καταγράφει το video recorder. Αυτό φαινομενικά είναι σωστό. Η διαφορά θα φανεί όταν θα χρειαστεί να επεξεργαστούμε το υλικό μας στο post. Με βασική προϋπόθεση η κάμερά μας να διαθέτει καθαρό HDMI out, μπορούμε να έχουμε αρχεία βίντεο με μεγαλύτερες ανοχές στην επεξεργασία. Έτσι, παρακάμπτουμε τον επεξεργαστή και παίρνουμε την πληροφορία από τον αισθητήρα ασυμπίεστη. Μειονέκτημά τους, το υψηλό κόστος και το μεγάλο μέγεθος των αρχείων.
Ας μιλήσουμε τώρα για το post-production. Πρώτη μας δουλειά είναι να κάνουμε backup σε τουλάχιστον 2 εάν όχι 3 σκληρούς δίσκους. Οι SSD δίσκοι προσφέρουν μεγαλύτερη αξιοπιστία γιατί δεν έχουν κινούμενα μέρη. Υπάρχουν λύσεις στην αγορά που προστατεύουν τα δεδομένα μας ακόμα και αν ένας από τους σκληρούς που διαθέτουν δεν λειτουργεί πια. Αμέσως μετά διαγράφουμε τα αρχεία από τις κάρτες στον υπολογιστή για να είναι έτοιμες για επόμενη χρήση. Για να αποφύγουμε πιθανά λάθη, δεν διαγράφουμε τα αρχεία στην κάμερα. Αν αυτό είναι απαραίτητο, τότε προτείνουμε να διαγράφουμε τα αρχεία και όχι να κάνουμε format στην κάρτα. Έτσι, διατηρείται περισσότερη πληροφορία στην κάρτα μας σε περίπτωση που θέλουμε να ανακτήσουμε αρχεία που έχουμε διαγράψει κατά λάθος. Σε αυτό μπορούν να μας βοηθήσουν εταιρείες ανάκτησης δεδομένων ή ειδικά software. Δεν αμελούμε όμως και το format, το οποίο πρέπει να γίνεται ανατακτά διαστήματα για να αφαιρούνται τα κατάλοιπα που μένουν στην κάρτα μας μετά τη διαγραφή των αρχείων. Για να κάνουμε μοντάζ, προτείνουμε υπολογιστή με 2 σκληρούς δίσκους. Έναν SSD για το λειτουργικό και τα software, ο οποίος κάνει το μηχάνημά μας γρηγορότερο, και έναν δεύτερο σκληρό δίσκο, τουλάχιστον 1 TB, για τα αρχεία βίντεο. Με αυτή τη δομή η επεξεργασία γίνεται γρηγορότερα γιατί μοιράζονται οι δουλειές και ο υπολογιστής μας κουράζεται λιγότερο. Καλό είναι να έχουμε 2 monitor για μεγαλύτερη επιφάνεια εργασίας. Σε περίπτωση που έχουμε κάνει λήψη ήχου με εξωτερικό εγγραφέα, υπάρχουν ειδικά plugin που μπορούν να συγχρονίσουν αυτόματα τον ήχο και το βίντεο στο μοντάζ. Οι HDSLR άλλαξαν τον τρόπο που δουλεύουμε και το πώς θα κατασκευάζονται οι κάμερες στο μέλλον. Οι μεγάλοι αισθητήρες έχουν μπει στη ζωή μας και θα αναβαθμίζουν τις παραγωγές μας με την ποιότητά τους. Είδαμε τα χαρακτηριστικά και τα απαραίτητα παρελκόμενα για τις HDSLR. Γνωρίζοντας τα καλύτερα, μπορούμε να κρίνουμε και να αποφασίσουμε για το συνδυασμό που μας ταιριάζει. Καλή επιλογή είναι μόνο αυτή που καλύπτει τις ανάγκες μας. Γι' αυτό, πρώτα καθορίζουμε τι μας χρειάζεται και μετά επιλέγουμε τι θα αγοράσουμε. Δεν ξεχνάμε το ρητό των Άγγλων «Είμαι πολύ φτωχός για να αγοράζω φθηνά πράγματα». Αυτά που επιλέγουμε πρέπει να είναι επαγγελματικά εργαλεία και όχι παιχνίδια.